Ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων γεννήθηκε στην Αμαθούντα της Κύπρου. Η Αμαθούς ήταν η σημερινή Παλαιά Λεμεσός. Ήταν γιος του Άρχοντα Επιφανίου και της Ευκοσμίας και έζησε στα χρόνια του βασιλιά Ηρακλείου, 615 μετά Χριστόν. Όταν μεγάλωσε, νυμφεύτηκε και απέκτησε παιδιά, τα οποία ανέθρεψαν με τη σύζυγό του σαν αληθινοί χριστιανοί γονείς. Γρήγορα όμως, η γυναίκα του και τα παιδιά του πέθαναν. Ο Ιωάννης είχε μεγάλη περιουσία και του έγιναν πολλές προτάσεις να κάνει καινούρια οικογένεια. Όμως τις απέρριψε όλες, απαντώντας, «Νομίζω, προς όλους είμαι ο φιλέτης. Και δεν το νομίζω μόνο. Είμαι. Διότι οι χριστιανοί έχουμε αλληλεγγύη. Το λέει ο Παύλος, είμαι θα μέλη αλλήλων. Αφού, λοιπόν, έχω τη δυνατότητα να δώσω στους αδελφούς μου, άρα είμαι και υποχρεωμένος να δώσω. Να, γιατί εργάζομαι, και δεν θα πάψω να το κάνω. Η περιουσία μου δεν μπορεί να είναι ανώτερη από αυτά τα χρέη μου». Για τη λαμπρότητα της ζωής του, ο Ιωάννης έγινε αρχιεπίσκοπος Αλεξανδρίας. Διέπρεψε σαν πνευματική λιχνία στην Πατριαρχία πολλά χρόνια και έκανε πολλά θαύματα. Επειδή μοίραζε πλουσιοπάροχα στους φτωχούς την ελεημοσύνη, ονομάστηκε Ελεήμων. Είχε καταστεί τόσο σεβάσμιος, ώστε και αυτοί οι ειδωλολάτρες τον σέβονταν. Τελικά, ειρηνικά παρέδωσε τη μακάρια ψυχή του στο Θεό το 620 μετά Χριστόν. Και είναι μακάρια η ψυχή του, διότι ο Κύριος λέει, «Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται». Μακάρι, δηλαδή, είναι οι ευπλαχνικοί στη δυστυχία του πλησίον, διότι αυτοί θα ελεηθούν από το Θεό. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμονας Αρχιεπίσκοπος Αλεξανδρίας είναι πολιούχος Λεμεσού Κύπρου και εορτάζει στις 12 Νοεμβρίου εκάστου έτους. Δόξα τω Θεώ!